Και τα μηνύματα από τέτοιους ανθρώπους προέρχονται. Έχουμε μία τηλεφωνική παρέμβαση. Καλό μεσημέρι. Γεια σας. Είστε η κυρία Καλαγιά? Ναι, είμαι η Πασχαλίνα Καλαγιά. Πασχαλίνα Καλαγιά. Είμαι η πρόεδρος της Δημοτικής Επιχείρησης Πρόνοιας του Δήμου Πειραιά. Ειλικρινά, επειδή εγώ δεν βλέπω τώρα, απλώς πήρα τηλέφωνο, με ενημέρωσαν οι συνεργάτες μου. Βλέπουν στην εκπομπή σας ένα παλικάρι που υποφέρει. Πρέπει να ξέρετε ότι ο Δήμος του Πειραιά και έχουμε ένα ξενώνα, τον ξενώνα Ανακούφιση, εξυπηρετούμε γύρω στα 50 άτομα. Είμαστε ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένοι και τα έχουμε καταφέρει σε μεγάλο βαθμό. Δεν θέλουμε να υπάρχει άνθρωπος που να κοιμάται στον δρόμο. Παρόλο που θα πρέπει να είναι δημότης ή κάτοικος του Πειραιά, ειλικρινά θα ήθελα αυτοί οι άνθρωποι και οι τρεις να έρθουν στον ξενώνα να μείνουν. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος ξενώνας. Θα έχουν και κρεβάτι και ένα πιάτο φαΐ. Και για την φαρμακευτική περίπτωση. Σήμερα μαζί με την οικογένειά του βρέθηκαν στο νέο του σπίτι. Και κρεβάτι θα έχετε και ποια φαΐ θα έχετε και για την φαρμακευτική περίπτωση θα έχετε. Τα πάντα θα έχετε. Ο εφιάλτης έχει πάρει τέλος, πιστεύω. Το έχω συνειδητοποιήσει, βλέπω την πραγματικότητα και βλέπω πιο αισιόδοξα το μέλλον. Πώς φαίνεται εδώ ο χώρος? Μια χαρά φαίνεται. Πολύ ωραία. Πολύ καλύτερο από τα καλύτερα ξενοδοχεία του κόσμου, πιστεύω. Μετά από όλα αυτό το χρόνο. Πράγματι είναι μια πολύ αξιοπρεπής, σήμερα που την είδα και από κοντά, μια πολύ αξιοπρεπής οικογένεια. Ειλικρινά με την κρίση που περνάμε θα πρέπει ο ένας να είναι δίπλα στον άλλον. Εμένα επιθυμία μου και ευαισθησία μου είναι να μην υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει ένα κρεβάτι να κοιμηθεί. Και πιστεύω ότι τα έχουμε καταφέρει στον Πειραιά σε μεγάλο βαθμό.